Ο Δήμαρχος Γλυφάδας κ. Κώστας Κόκορης δίνει το σήμα της εκκίνησης στους αγώνες 10 χιλιόμετρων που οργάνωσε ο Δήμος με τη συμμετοχή τουλάχιστον 2.000 αθλητών. Είναι εκπληκτικό, πάνω από 2.000 άνθρωποι από όλο το λεκανοπέδιο ήρθαν σήμερα, παρόλο που ο καιρός ήταν δύσκολος και κάποιοι πιστεύω ότι μπορεί να το φοβήθηκαν, για μια εκδήλωση εκπληκτική ενός κλασικού αθλητισμού, της άμυλας, της συμμετοχής, πραγματικά αυτό που είναι ο κλασικός αθλητισμός. Και εδώ θέλω να ευχαριστήσω όλους που ήρθαν εδώ, θέλω να συγχαρώ όλους τα παιδιά που δούλεψαν για τη διοργάνωση, τους εργαζόμενους του Δήμου, τα μέλη του Συμβουλίου του ΚΑΠΑ, τον κύριο Κάνο, για όλη αυτή την πραγματικά τρομερή εκδήλωση. Μικροί και μεγάλοι από 15 έως 85 ετών ψήφισαν τον άστατο καιρό και είπαν μαζικά ναι στο κάλεσμα του τομέα αθλητισμού του Δήμου Γλυφάδας που οργάνωσε μια ακόμα πετυχημένη αθλητική εκδήλωση. Είμαι διπλά χαρούμενος. Πρώτα διότι μέσα σε δύσκολες καιρικές συνθήκες τελείωσε μια εκδήλωση η οποία είναι από τις πιο δύσκολες και τις πιο μεγάλες που υπάρχουν στον ανοιχτό αθλητισμό. Πρώτον αυτόν. Δεύτερο, είμαι χαρούμενος γιατί σε σχέση με πέρσι που για πρώτη φορά διοργανώσαμε αυτή την εκδήλωση και είχαμε 230 άτομα, είδαμε τι ακριβώς έπρεπε να κάνουμε, βελτιώσαμε όλο το πρόγραμμα και το αποτέλεσμα ήταν το σημερινό. Αυτή η Λαοθάλασσα είχαν δηλώσει συμμετοχή περισσότερο από 2.000 άτομα. Η συμμετοχή ήταν από κάθε γωνιά της Αττικής και επίσης ήταν συμμετοχή από, να αναφέρω ονομαστικά πόλεις, Πάτρα, Κόρινθο, Χαλκίδα, Πρέβεζα, Λευκάδα, Ναύπλιο, Κρανίδη, Λεσενά, Λαμία, Γιάννενα και άλλες περιοχές τώρα που δεν τις θυμάμαι. Και επίσης να ευχαριστήσουμε και τους πάρα πολλούς ξένους που ήταν, οι οποίοι αν και μένουν στην Ελλάδα έχουν ξένη υπηκότητα. Ήταν αυτοί από 25 διαφορετικές χώρες. Ο ενθουσιασμός ήταν έκδηλος σε κάθε σημείο της διαδρομής των 10 χιλιόμετρων περιμετρικά του γκολφ. Σήμερα διεξήχθη στην πόλη μας ο αγώνας δρόμου 10 χιλιόμετρων με πολύ μεγάλη συμμετοχή και πολύ μεγάλη επιτυχία. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά αυτά και τους κυρίους και τις κυρίες που ήρθαν στην πόλη μας από όλες τις ηλικίες, από όλη την Αττική και από πολλούς νομούς της Ελλάδας και έτρεξαν σε αυτόν τον αγώνα. Όλοι οι συμμετέχοντες τιμήθηκαν με ένα μετάλλιο στο σημείο του τερματισμού. Ιδιαίτερες ήταν οι παρουσίες του πρώην Δημάρχου Γλυφάδας κ. Λανδράκη, αλλά και έμπειρων αθλητών. Όλοι μας, μικροί, μεγάλοι, αν θέλουμε να έχουμε μια ποιότητα ζωής και μια παράταση ζωής στα χρόνια που μας έχει δώσει ο Θεός, πρέπει κάθε μέρα να περπατάμε και να τρέχουμε στους δρόμους, στα αθλητικά κέντρα. 17 φορές Βαλκανιονίκης με την εφετινή που πήγα στη Σμύρνη και έφερα 3 μετάλλια. Το καλύτερο στον κόσμο που συνιστώ είναι ο αθλητισμός. Εγώ πρέπει να είμαι πιασμένη στο κρεβάτι, αλλά αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στη Γλυφάδα και συμμετείχα, τίποτα άλλο. Από ό,τι λένε είμαι ο πιο παλιός στην ενεργεία πρώην πρωταθλητής. Έχω 36 χρόνια που τρέχω συνεχόμενα, πάρα πολλούς αγώνες σε όλο τον κόσμο. Προσπαθούμε η παλιά γενιά να δείχνουμε στους νεότερους ποιος είναι ο δρόμος. Ειδικά στην εποχή μας όπου δεν υπάρχουν πλέον δεν υπάρχει δυνατότητα οικονομικής ευχαρίστησης, μόνο η ψυχική είναι αυτή που βγάζει για την υγεία μας κτλ. Ο σημερινός αγώνας ήταν ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας. Για μια ξέχαστη εμπειρία μίλησαν οι ακούραστοι δρομείς. Ήταν μια ξέχαστη εμπειρία. Ελπίζω όλοι να έρθετε την επόμενη φορά, να είμαστε όλοι μαζί. Πολύ ωραίος αγώνας. Ελπίζω την επόμενη φορά να είμαστε διπλάσιοι. Και σε ό,τι αγώνα γίνεται να τρέχουμε. Είναι πολύ ωραίο. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενη που συμμετέχω. Είναι ο πρώτος μου αγώνας της χρονιάς και ελπίζω να συνεχιστεί έτσι. Εγώ θα δώσω συγχαρητήρια στον κύριο Κόκορη, στον κύριο Κάνο που ήταν υπεύθυνος του αθλητισμού, που έχουμε γεμίσει με την λειτουργία και του Γυμναστικού Συλλόγου Γλυφάδας που έκανε γνωστό το στίβο στη Γλυφάδα και στο Πανελλήνιο. Γεμίσαμε σήμερα την περιοχή του γκολφ της Γλυφάδας με 2.000 άτομα. Είναι πάρα πολύ σημαντικός αυτός ο αγώνας σήμερα που γίνεται. Άλλη μια προσπάθεια επιβραβεύεται με τη συμμετοχή όλων αυτών των δρομέων, γιατί η συμμετοχή είναι αυτή που δείχνει το επίπεδο του αγώνα. Η διοργάνωση ήταν πάρα πολύ καλή. Στην κάμερα του Ελλάς News μίλησαν οι πρώτοι από τους πρωταγωνιστές. Ο αγώνας σήμερα ήταν πάρα πολύ καλός, ήταν πολύ καλές συνθήκες, παρόλο που είχαν πει για κακό καιρό. Και το πολύ θετικό στους αγώνες είναι ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, τρέχει πάρα πολλοί κόσμος. Και είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Ευχαριστούμε πολύ για τη διοργάνωση. Ενθαρρύνω πολύ αυτούς τους αγώνες δρόμου, παρότι είμαι αθλήτρια συλλόγου. Μου αρέσει πάρα πολύ που συμμετέχω, γιατί δεν ξέρω, τόσος κόσμος με ενθαρρύνει, τρέχω.
Τη σημασία τέτοιων εκδηλώσεων υπογράμμισαν οι συμμετέχοντες. Βασικά είναι πολύ σημαντικό για κάθε άνθρωπο να αθλείται. Απλά μια δήλωση δεν τους κάνουμε το χατήρι. Έτσι όπως μας έχουν κάνει, προσπαθούμε ακόμα περισσότερο και δίνουμε πολλά περισσότερα και στον αθλητισμό και στον εαυτό μας προπάντων για να είμαστε καλά εμείς και η οικογένειά μας. Όλα ήταν υπέροχα, ήταν η πρώτη φορά που ερχόμαστε εδώ στην Γλυφάδα. Ευχαριστούμε τον Δήμο της Γλυφάδας, τον Δήμαρχο για την ωραία διαδρομή, πάνω απ' όλα την ωραία διοργάνωση, την ωραία παρέα και πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος πρέπει να βγει στο στάδιο, να αθλείται, γιατί είναι πολιτική ύπαρξη η παρουσία του αθλητισμού. Ευχαριστώ, να είμαστε καλά και λίγο του χρόνου, παιδιά. Ακριβώς, ήταν πολύ ωραίος αγώνας. Πρώτη φορά ήρθαμε εδώ στο Δήμο Γλυφάδας. Από πλευράς διοργάνωσης όλα ήταν άψογα. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι, να είμαστε καλά και του χρόνου να είμαστε πάλι εδώ. Και να αυξηθούν τα χιλιόμετρα, γίνουν 20. Πάντα να γίνονται τέτοιοι αγώνες στους Δήμους για να τραβάει το λαϊκό αθλητισμό και πιο πολύ να έρχονται και νέοι αθλητές. Τους αγώνες στήριξε η ΑΣΥΚΣ, ενώ μεγάλη ήταν και η συμβολή των εθελοντών δασοπυροσβεστών του Δήμου Γλυφάδας.